Χαίρετε. Είμαι ο Δημήτρης Τσουκνιδής και είμαι μέλος ΔΕΠ στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Το πρόγραμμα Επενδύσεις Νέας Γενιάς, ETFs και εναλλακτικές επενδύσεις, παρέχει μια δομημένη και ολοκληρωμένη προσέγγιση στη σύγχρονη θεωρία χαρτοφυλακίου, αλλά και τις πρακτικές εφαρμογές της για τον ιδιώτη επενδυτή. Η ύλη έχει σχεδιαστεί για να καλύψει το κενό μεταξύ των θεμελιωδών χρηματοοικονομικών αρχών και των προηγμένων επενδυτικών στρατηγικών, χωρίς να απαιτείται προηγούμενη εξειδικευμένη γνώση στα χρηματοοικονομικά. Το πρόγραμμα ξεκινά με την ανάλυση των θεμελιωδών ενιών, όπως η σχέση κινδύνου απόδοσης, η διαφοροποίηση και ο αντίκτυπος του πληθωρισμού. Στη συνέχεια, εμβαθύνει στα βασικά επενδυτικά εργαλεία του ιδιώτη, με έμφαση στα αμοιβαία κεφάλαια και τα exchange traded funds, αναλύοντας τη δομή, τα κριτήρια επιλογής και την πρακτική τους αξιοποίηση για τη δόμηση ενός κεντρικού χαρτοφυλακίου.